Η ενημέρωση σχετικά με τα ζητήματα που απασχολούν τρίτεκνες οικογένειες και η ανάδειξη αντιπροσώπων στην Πανελλήνια Ομοσπονδία απασχόλησαν το Σύλλογο Τρίτεκνων Νομού Ηρακλείου κατά την πρώτη του Γενική Συνέλευση που πραγματοποιήθηκε στο Πολύκεντρο Νεολαίας Αλικαρνασσού. Βασική διεκδίκηση του Συλλόγου, η εξομοίωση των τρίτεκνων οικογενειών με τις πολύτεκνες. Το μείζον ζήτημα του δημογραφικού προβλήματος της χώρας, αλλά και η προοπτική εξομοίωση των τριτέκνων οικογενειών με τις πολύτεκνες, αποτέλεσαν τη θεματική της πρώτης Γενικής Συνέλευσης από την ίδρυση του Συλλόγου Τριτέκνων Οικογενειών Νομού Ηρακλείου. Είναι μια πρώτη προσπάθεια που γίνεται από τον Σύλλογο Τριτέκνων του Νομού Ηρακλείου και όπως ενημέρωσε και ο πρόεδρός μας, ο πρωταρχικός σκοπός του Συλλόγου είναι η εξομοίωση των τριτέκνων με τους πολύτεκνους, όπως έχουν υποσχεθεί οι πάντες. Καλούμε όλους τους τρίτεκνους του Νομού Ηρακλείου να έρθουν κοντά μας, να συμπαρασταθούν στη διοίκηση, έτσι ώστε όλοι μαζί ενωμένοι να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε πραγματικά ισότιμα πράγματα όπως και αυτά που έχουν οι πολύτεκνοι. Για μας το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει η χώρα μας είναι το δημογραφικό. Είναι μείζον θέμα για μας και θα πρέπει η πολιτεία να σκύψει και να επιλύσει αυτό το τεράστιο θέμα. Κεντρική διεκδίκηση του Συλλόγου είναι ο χαρακτηρισμός των γονέων με τρία τέκνα ως πολυτέκνων και κατ' επέκταση η ένταξή τους στις διατάξεις των νόμων περί πολυτεκνίας. Εξέλιξη που οι εκπρόσωποι του Συλλόγου Τριτέκνων Ηρακλείου θεωρούν ζωτικής σημασίας, δεδομένης της ισχύουσας κατάστασης στη χώρα, όπου το δημογραφικό έχει καταστεί πρόβλημα εθνικής επιβίωσης. Σήμερα οι τρίτεκνοι πανελλαδικά αριθμούν 250.000 οικογένειες. Ενώ στους πολύτεκνους, όπως καταλαβαίνει κανείς, τους ψάχνουμε σήμερα με το δάχτυλο, με την έννοια ότι σήμερα κανένας δεν μπαίνει στη διαδικασία των 4 παιδιών, γιατί τα έξοδα είναι τεράστια, η οικονομική κρίση και όλα αυτά συμβάλλουν τόσο ώστε να μην γεννιούνται τόσα πολλά παιδιά. Ιδιαίτερα ανησυχητικά είναι και τα αποτελέσματα στατιστικών μελετών, που αποδεικνύουν ότι η δημογραφική συρρίκνωση της χώρας συντελείται με εξαιρετικά ταχύς ρυθμούς. Η Eurostat αναφέρει ότι μετά από μερικά χρόνια και συγκεκριμένα το 2030 ο πληθυσμός της Ελλάδος λόγω υπογεννητικότητας θα είναι περίπου 7,5 εκατομμύρια. Οι εκπρόσωποι του Συλλόγου κρούουν κόδωνα κινδύνου, επισημαίνοντας ότι η κατάσταση θα σημάνει τη δυτικοποίηση της ελληνικής κοινωνίας, έτσι ώστε οι περισσότερες οικογένειες να έχουν 1 ή 2 παιδιά και η ούτως ή άλλως σπάνια περίπτωση της Ελληνίδας πολύτεκνης μάνας να αποτελεί για τους περισσότερους ανάμνηση του παρελθόντος.